Καλημέρα σε όλους και όλες. Να ξεκινήσουμε σιγά σιγά παρότι υπάρχει ακόμα κόσμος στο διάλειμμα. Να προχωρήσουμε στην επόμενη ολομέλεια όπου θα μιλήσει η αγαπητή συνεργάτηδα κυρία Γρήλη. Να κάνω μια σύντομη παρουσίαση. Η Δόκτωρ Χρύσα Γρήλη εργάζεται τα τελευταία 15 χρόνια στην Αυστρία ως ειδική παιδίατρος στο τμήμα Παιδιατρικής και Εφηβικής Ιατρικής του Γενικού Νοσοκομείου της Βιέννης, το οποίο ανήκει στο Ιατρικό Πανεπιστήμιο της Βιέννης. Έχει λάβει πιστοποίηση από τη Γερμανική Εταιρεία Προστασίας του Παιδιού σε θέματα προστασίας των παιδιών από την κακοποίηση στο χώρο της ιατρικής, της παροχής ιατρικών υπηρεσιών και υπηρεσιών υγείας. Τα τελευταία 6 χρόνια, η κυρία Γρήλη είναι η επικεφαλής γιατρός του Focus, το οποίο είναι το Κέντρο Ιατροδικαστικής Εξέτασης Παιδιών και Εφήβων και αποτελεί μια ειδική υπηρεσία ομπρέλα, εξειδικευμένη υπηρεσία ομπρέλα για όλες τις περιφερειακές ομάδες προστασίας του παιδιού που ανήκουν στα υπόλοιπα νοσοκομεία της Βιέννης. Επιπλέον, είναι μέλος της Ερευνητικής Επιτροπής της Αυστριακής Εταιρείας Ιατρικής για την Προστασία του Παιδιού και τέλος, από το 2020 και μετά, υπήρξε ενεργό μέλος του Ευρωπαϊκού Δικτύου Eurocan, το οποίο παρουσιάσαμε λίγο περισσότερα στοιχεία χθες και με τον Dr. Γιούντ. Η κυρία Γρήλη ήταν συγκεκριμένα υπεύθυνη για την ομάδα εργασίας με θέματα δεδομένα για την προστασία του παιδιού στην περίοδο του COVID. Σήμερα θα μας μιλήσει για την εμπειρία της στο Focus, που είναι αυτό το εξειδικευμένο κέντρο που μόλις ανέφερε. Κυρία Γρήλη, ευχαριστούμε πάρα πολύ που ήρθατε εδώ. Ευχαριστώ και εγώ για την πρόσκληση, είναι μεγάλη τιμή και μου ζητήθηκε λίγο πολύ να παρουσιάσω πώς δουλεύουμε εμείς στην Αυστρία, ποιο είναι το πλαίσιο, το νομοθετικό, ποιοι είναι οι φορείς που συνεργάζονται, πώς κάνουμε αυτό και επίσης στο τέλος θα δείξω κάποια παραδείγματα. Λοιπόν, στην αρχή θα ξεκινήσουμε με το νομικό πλαίσιο σε γενικές γραμμές. Ένας γιατρός όταν δουλεύει στο νοσοκομείο, παιδίατρος και πρέπει να ασχοληθεί πολλές φορές χωρίς να το θέλει, επειδή του συμβαίνει, με περιπτώσεις οι οποίες είναι ύποπτες για κακοποίηση ή παραμέληση, αντιμετωπίζει δύο μεγάλα προβλήματα. Το ένα είναι ότι προσπαθεί να αποφύγει να ασχοληθεί με το θέμα, γιατί φοβάται τι θα συμβεί αν κάνει λάθος. Τι θα συμβεί σε περίπτωση που ψευδώς πει ότι δεν τρέχει τίποτα ή το αντίθετο. Είναι κάτι που όλοι όταν δουλεύουμε σε αυτό το τομέα το έχουμε πάντα στο πίσω μέρος του μυαλού μας και λέμε μήπως έχω κάνει λάθος, τι συμβαίνει. Και επίσης η πολυπλοκότητα αυτών των περιστατικών πάρα πολλές φορές χρειάζεται πολλές ειδικότητες να κάτσουν σε ένα τραπέζι και να κουβεντιάσουν για να αποφασίσουν τι πρέπει να κάνουν παρακάτω, αν είναι όντως ύποπτο ή δεν είναι και τι πρέπει να κάνουμε. Με αυτό στο μυαλό, εδώ και αρκετά χρόνια, από το 1990, έχουν αρχίσει να φτιάχνονται διεπιστημονικές ομάδες προστασίας παιδιών στα νοσοκομεία, τα οποία είναι φόρουμ όπου κουβεντιάζονται ύποπτες υποθέσεις, προωθούν έτσι προσπαθούν να προωθήσουν την έγκαιρη ανίχνευση και επίσης είναι υπεύθυνοι και τη διαχείριση των ψυχολογικών και των κοινωνικών πτυχών των ύποπτων περιστατικών, πέρα από τις ιατρικές και νοσηλευτικές διαστάσεις που έχουν, που είναι και για αυτές υπεύθυνοι. Στην Αυστρία, από το 2004, με νομοθετική ρύθμιση, είναι υποχρεωτικό όλα τα παιδικά τμήματα, όλες τις παιδιατρικές κλινικές, όλα τα νοσοκομεία που έχουν παιδιατρικά μέσα τμήματα, είναι υποχρεωμένα να έχουν ομάδες παιδικής προστασίας. Τα καθήκοντα αυτών των ομάδων είναι η έγκαιρη ανίχνευση της βίας κατά των παιδιών ή της παραμέλησης, η ευαισθητοποίηση των επαγγελματικών ομάδων που έρχονται σε επαφή με τα παιδιά, προφανώς η έγκαιρη αναγνώριση των περιστατικών και επίσης έχουν επίσης σαν καθήκον, είναι μέσα στο πλαίσιο των δραστηριοτήτων τους, να μπορέσουν να προσφέρουν μετά προστασία και βοήθεια. Ενεργούν πάντα σαν εξειδικευμένη ομάδα σε ένα νοσοκομείο και είναι επίσης υπεύθυνοι για τις επαφές με
με άλλες υπηρεσίες, όπως οι κοινωνικές υπηρεσίες, η πρόνοια, με τους ιατροδικαστές, με την αστυνομία σίγουρα κτλ. Σε γενικές γραμμές, χρειάζεται κάθε ομάδα, πρέπει οπωσδήποτε να ηγείται αυτής της ομάδας ή ένας παιδίατρος ή ένας παιδοχειρουργός. Επίσης υπάρχουν πάντα κάποια άτομα από το νοσηλευτικό προσωπικό και κάποιοι ψυχολόγοι, 1 ή 2 ψυχολόγοι, και από εκεί και πέρα, ανάλογα με το πόσο μεγάλο είναι το νοσοκομείο και τι μπορεί να προσφέρει, υπάρχουν και άλλες ειδικότητες. Οι γιατροί είναι πιο πολύ, πρέπει να πάρουν το ιστορικό, πρέπει να κάνουν τις εξετάσεις, πρέπει να κάνουν τις αναλύσεις, να κάτσουν μετά να βρουν με όλα τα αποτελέσματα και να δουν ποιο θα είναι το επόμενο βήμα. Το ανάλογα κάνουν και το νοσηλευτικό προσωπικό και οι ψυχολόγοι αναλαμβάνουν να πάρουν επίσης το ψυχολογικό ιστορικό του ασθενούς και επίσης να κάνουν τις κουβέντες με τους ασθενείς και επίσης με τους γονείς. Μερικές φορές, όταν έχουμε την πολυτέλεια, σε αυτές τις ομάδες υπάρχουν και κάποιοι κοινωνικοί λειτουργοί, οι οποίοι κοινωνικοί λειτουργοί αυτοί ανήκουν στο νοσοκομείο, δεν ανήκουν στην πρόνοια, οπότε είναι και το contact point με την πρόνοια και βοηθάνε πάρα πολύ, γιατί δεν υπάρχει και πολύς χρόνος, υποθέτω όπως παντού, είμαστε πολύ λιγότεροι από ό,τι θα έπρεπε να είμαστε. Οι στόχοι γενικοί της ομάδας προστασίας παιδιού στο νοσοκομείο εξασφαλίζει την τυποποιημένη διαδικασία για ύποπτες περιπτώσεις με τυποποιημένη συλλογή στοιχείων, τυποποιημένη διαδικασία για συγκρουσιακές συζητήσεις με γονείς ή κηδεμόνες, τυποποιημένη τεκμηρίωση, κατάρτιση ατομικών σχεδίων δράσης. Είναι υπεύθυνο, όπως είπαμε, για να αναφέρεται στον οργανισμό πρόνοιας, για να αναφέρεται στην αστυνομία. Επίσης, είναι υπεύθυνη για τη διερεύνηση και την αξιολόγηση των αδελφών ή των παιδιών που μένουν στο ίδιο σπίτι με άτομα τα οποία είναι ύποπτα για κακοποίηση. Όπως είπαμε, συνεδριάζουν από εκεί και πέρα για να δούνε και να αξιολογήσουν τα ευρήματα και να δούνε πώς θα πάει πιο κάτω. Και επίσης είναι υπεύθυνοι για ένα περιστατικό να δούνε και στο διηνικές, δηλαδή 1 χρόνο μετά που βρισκόμαστε τι έγινε. Και ένα από τα βασικά τους tasks είναι να μπορέσουν να ευαισθητοποιήσουν τους άλλους επαγγελματίες υγείας με διαλέξεις και μαθήματα με workshops. Τώρα, αυτά είναι στη θεωρία. Στην πράξη, οι άνθρωποι που δουλεύουν σε αυτές τις ομάδες, αυτό είναι επιπλέον των καθηκόντων τους. Δεν έχουν μόνο αυτό. Είναι παιδίατροι που πρέπει να κάνουν εφημερίες, είναι ακτινολόγοι οι οποίοι πρέπει να κάνουν εφημερίες, είναι χειρουργοί που πρέπει να είναι όλη την ημέρα στο χειρουργείο και αυτό είναι από πάνω. Λοιπόν, όπως καταλαβαίνετε, δημιουργεί μεγάλα προβλήματα. Οι άνθρωποι τρέχουν συνέχεια και προσπαθούν να καλύψουν όλα τα κενά παντού. Ύστερα από μερικά χρόνια στην Αυστρία έγινε μια αξιολόγηση με ορισμένες δημοσιεύσεις, οι οποίες περιγράφουν τις νοσοκομιακές ομάδες παιδικής προστασίας στην Αυστρία ως χρήσιμες, αλλά θεώρησαν ότι υπάρχει πολύ μεγάλο περιθώριο βελτίωσης, κυρίως στην ανάπτυξη των κατάλληλων εργαλείων παρακολούθησης, στη βελτίωση της διαγνωστικής ευαισθησίας και ειδικότητας, στην εφαρμογή μακροχρόνιας παρακολούθησης, στη δημιουργία εξωτερικών ιατρίων παιδικής προστασίας και στη δημιουργία ενός εθνικού δικτύου. Με αυτή τη σκέψη, το 2015 ιδρύθηκε το Κέντρο Κλιματολογικής Δικανικής Εξέτασης Παιδιών και Εφήβων στο Τμήμα Παιδιατρικής και Εφηβικής Ιατρικής του Ιατρικού Πανεπιστημίου της Βιέννης και είναι στο πλαίσιο ενός σχεδίου δράσης από τη βάση προς την κορυφή με κύριο στόχο κυρίως την υποστήριξη του έργου των ομάδων αυτών, των νοσοκομιακών ομάδων προστασίας παιδιού και βέβαια και εμείς, δηλαδή αυτή η ομάδα, συλλέγουμε στοιχεία, κάνουμε κλινικές και ψυχολογικές και δικανικές εξετάσεις. Είμαστε υποχρεωμένοι να αναφέρουμε τα ύποπτα περιστατικά στην αστυνομία ή στις κοινωνικές υπηρεσίες. Αναλαμβάνουμε, δίνουμε οδηγίες για τους εργαστηριακούς και εκτενολογικούς ελέγχους και προτάσεις. Το μεγάλο όμως κομμάτι που έχει αναλάβει
Αυτή η ομάδα, επειδή ακριβώς δεν έχουν χρόνο οι ομάδες προστασίας στα νοσοκομεία, είναι της εκπαίδευσης. Έχουμε φτιάξει τυποποιημένες φόρμες αναφοράς, δήλωσης, ελέγχου, τα checklists, φτιάχνουμε πρωτόκολλα και συνεργαζόμαστε για όλα αυτά μαζί με την πρόνοια, τις κοινωνικές υπηρεσίες γενικά, την εκτελεστική εξουσία, την αστυνομία και την εισαγγελία. Από εκεί και πέρα προσπαθούμε μέσα από τα workshops και μέσα από την εκπαίδευση, τις οποίες πηγαίνουμε και σε άλλα νοσοκομεία, κάνουμε και στο δικό μας νοσοκομείο workshops σε καμιά δεκαριά του χρόνου, τα οποία είναι 8 ώρα και έρχονται επαγγελματίες υγείας από όλα τα νοσοκομεία της Βιέννης και παίρνουν μέρος, όπου μαθαίνουν πώς γίνεται η ιατρική αξιολόγηση, η ψυχολογική αξιολόγηση, πώς γίνεται η ισολογική και τεκμηρίωση ιατροδικαστικών στοιχείων, ποιοι είναι οι νόμοι, τι μπορούμε να κάνουμε, τι έχουμε δικαίωμα να κάνουμε, τι υποχρεώμαστε επίσης να κάνουμε. Και από εκεί και πέρα ο κοινός στόχος είναι να αυξήσουμε τις γνώσεις σε όλους τους επαγγελματίες που εμπλέκονται σε υποθέσεις κακοποίησης παιδιών. Επίσης έχουμε τη διαχείριση των δεδομένων, δηλαδή συλλέγουμε όλα τα στοιχεία και κάθε χρόνο βγάζουμε ένα δικό μας μια ανάλυση για το πώς πάμε σε σχέση με την προηγούμενη χρονιά κτλ. Αυτή η ομάδα αντιπροσωπεύει το πρώτο άκρως εξειδικευμένο τριτοβάθμιο πρόγραμμα παιδικής προστασίας για την αξιολόγηση και τεκμηρίωση, καθώς και την κλινική διαχείριση ύποπτων περιστατικών κακοποίησης και παραμέλησης στην Αυστρία. Τι δεν κάνουμε? Και το εννοώ αυτό γιατί πάρα πολλές φορές μας το ζητάνε. Αλλά αυτό δεν το κάνουν ούτε οι ομάδες προστασίας παιδιών, ούτε το Focus. Δεν κάνουμε την αναζήτηση και τον εντοπισμό των παραβατών, γιατί το κάνει η αστυνομία. Δεν κάνουμε τη δίωξη, την κάνει η εισαγγελία. Ούτε δικάζουμε, ούτε καταδικάζουμε. Αυτά ανήκουν στο δικαστήριο. Επίσης, μία από τις προτάσεις και από τις βασικές συστάσεις τότε για την αξιολόγηση, όταν είχε γίνει αξιολόγηση των ομάδων προστασίας, ήταν η δημιουργία ενός εθνικού μητρώου με τυποποιημένη τεκμηρίωση όλων των περιπτώσεων. Μέσα σε αυτή τη σκέψη και για να υπάρξει ένας οργανισμός, γιατί η Αυστρία έχει και πολλά μικρά κρατήδια, υπάρχουν πάρα πολλοί φορείς όπου ο καθένας προσπαθεί να κάνει κάτι, αλλά δεν υπάρχει συντονισμός και μπορεί ο ένας φορέας να φτιάχνει, ας πούμε, ένα φυλάδιο και ο ένας άλλος φορέας να φτιάχνει ένα άλλο φυλάδιο και γενικώς να σπατελέται πάρα πολύς χρόνος και πάρα πολλή δουλειά και να γίνονται παράλληλα εργασίες, οι οποίες αν είχαν συντονιστεί προφανώς θα είχαμε γλιτώσει πολλά. Και μέσα σε όλο αυτό το σκεπτικό δημιουργήθηκε στο τέλος του 2018 η Αυστριακή Εταιρεία Ιατρικής Προστασίας του Παιδιού και οι τομείς ευθύνης περιλαμβάνουν τη δικτύωση, την ονομασία και την ενημέρωση των ομάδων παιδικής προστασίας. Κάνουμε κάθε χρόνο ένα ετήσιο συνέδριο, την καθιέρωση συγκρίσιμης τεκμηρίωσης και ειδικών θεματικών καταλόγων ελέγχου, τυποποίηση όπου μπορούμε. Ακόμα δεν έχουμε καταφέρει να έχουμε 24 ώρες, 24 ώρες για 7 μέρες τηλεφωνική διαθεσιμότητα, προφανώς γιατί δεν έχουμε ακόμα τα λεφτά για να το κάνουμε. Τη δημιουργία ενός Αυστριακού Μητρώου για τις υποθέσεις παιδικής προστασίας και κοινά ερευνητικά μέτρα και όλη τη συνεργασία. Τώρα θα πω, στην Ελλάδα, από ό,τι ξέρω, υπάρχει και εδώ η υποχρέωση αποκάλυψης ή δήλωσης αν υπάρχει εύλογη υποψία. Στην Αυστρία υπάρχει, ειδικά μετά από το 2019, έγινε πλέον ξεκάθαρο ότι από τη στιγμή που υπάρχει η εύλογη υποψία ότι παιδιά έφηβοι ή έφηβοι κακοποιούνται ή έχουν κακοποιηθεί, βασανιστεί, παραμεληθεί, κακοποιηθεί σεξουαλικά, πρέπει να δηλωθεί. Είτε αυτός είναι μια νοσηλεύτρια, είτε είναι ένας γιατρός, είτε είναι ένας δάσκαλος. Είναι ξεκαθαρισμένο από τον νόμο ότι έχει την υποχρέωση να το δηλώσει. Προφανώς όλο το θέμα είναι τι εννοούμε με τη βάσιμη υποψία, γιατί κανένας πουθενά δεν ορίζει ποια είναι η βάσιμη υποψία. Η βάσιμη υποψία στοιχειοθετείται από κάθε περίσταση η οποία σύμφωνα με την ανθρώπινη εμπειρία δημιουργεί εύλογη πιθανότητα διάπραξης ποινικού αδικήματος. Όπως καταλαβαίνετε, αυτή είναι μια τεράστια γκρι περιοχή όπου ο καθένας
Από εκεί και πέρα είναι μόνος του να κολυμπήσει και να βρει αν θεωρεί από ένα σημείο και πέρα. Γι' αυτό προσπαθούμε να κάνουμε checklist, να κάνουμε τυποποιημένα στοιχεία και να προσπαθούμε όσο μπορούμε να υπάρχει ένας εναρμονισμός στον τρόπο που δουλεύουμε και στον τρόπο που φτάνουμε στα συμπεράσματά μας. Δεν υπάρχει δέσμευση ιατρικού απορρίτου, προφανώς αν εξυπηρετεί υπέρτερα συμφέροντα, αν έχει να κάνει με τη δημόσια υγεία, αν έχει να πάει στο δικαστήριο και αν αφορά τη διασφάλιση της συνέχειας της θεραπείας των ασθενών που δεν είναι σε θέση να συνενέσουν έναντι των προσώπων στα οποία έχει ανατεθεί η φροντίδα τους. Η αναφορά επίσης μπορεί ή να μην γίνει στην αστυνομία ή να αναβληθεί, εάν, και αυτά είναι δύο σημαντικά πράγματα με τα οποία δουλεύουμε. Το ένα είναι αν θα έπλητε την επαγγελματική δραστηριότητα και θεραπεία, δηλαδή τη σχέση εμπιστοσύνης. Εκεί αφορά κυρίως ψυχολόγους και ψυχιάτρους. Είναι μεγάλο πρόβλημα, μπαίνουν σε πολύ μεγάλα διλήμματα, διότι από τη μία δεν θέλεις να κάνεις μια αναφορά στην αστυνομία που θα ξεκινήσουν διαδικασίες σε έναν ασθενή, σε ένα θύμα, το οποίο δεν είναι έτοιμα ψυχολογικά να τα αντιμετωπίσει, ή σου έχει εμπιστευτεί κάτι το οποίο δεν θέλει να μαθευτεί και εσύ πηγαίνεις μετά προφανώς και το κοινοποιείς. Απ' την άλλη όμως, όταν οι θύτες είναι γνωστοί, είναι μεγάλο πρόβλημα, διότι υπάρχει και η ευθύνη της γνώσης που έχεις ότι ο θύτης εξακολουθεί να είναι σε επαφή με τα παιδιά, στην περίπτωση που είναι ένας καθηγητής, που είναι ένας προπονητής, που είναι κάποιος ο οποίος συνεχίζει να ζει με όλα τα υπόλοιπα παιδιά του, και εκεί δημιουργείται ένα μεγάλο δίλημμα και είναι δύσκολες οι αποφάσεις. Σε εμάς αυτό που πάρα πολύ χρησιμοποιούμε είναι όταν η υποψία στρέφεται κατά ενός συγγενικού προσώπου, ενός προσώπου το οποίο είναι μέσα στην οικογένεια, τις περισσότερες φορές είναι αδέρφια, και είναι προς το συμφέρον του παιδιού και έχει ενημερωθεί η πρόνοια και η ομάδα προστασίας του παιδιού, μπορούμε να περιμένουμε για να κάνουμε τη δήλωση στην αστυνομία, γιατί θεωρούμε ότι αυτό θα χειροτέρευε τα πράγματα και δεν είναι προς όφελος αυτής της περίπτωσης. Πάντα βέβαια στο πλαίσιο που δεν υπάρχουν ποινικά κολάσιμες πράξεις. Και τώρα απλώς ένα λίγο πολύπλοκο σχήμα. Επάνω είναι ποιοι μπορούν να στείλουν παιδιά στο νοσοκομείο και στις ομάδες προστασίας του παιδιού. Πολλές φορές μας τα φέρνει η ίδια η πρόνοια και οι κοινωνικές υπηρεσίες, ή τα φέρνουν άνθρωποι οι γονείς πολλές φορές ή κάποιοι άλλοι συγγενείς. Πάρα πολλά παιδιά μας έρχονται κατευθείαν από τα εκπαιδευτικά ιδρύματα, από άλλους γιατρούς που δουλεύουν έξω από τα νοσοκομεία, και φυσικά πολλά παιδιά έρχονται και μόνοντας, κυρίως έφηβοι. Από εκεί και πέρα αναλαμβάνουν οι διεπιστημονικές ομάδες παιδικής προστασίας και αν χρειάζεται, σε πιο πολύπλοκες περιπτώσεις, εμπλεκόμαστε κι εμείς. Από εκεί και πέρα οι ομάδες προστασίας και το Focus έχουν σχέσεις και συνεργασίες με την πρόνοια, την αστυνομία, την εισαγγελία, τις ψυχοκοινωνικές υπηρεσίες που υποστηρίζουν τους ασθενείς και τα θύματα στις διαδικασίες από εκεί και πέρα τις νομικές, που είναι ένας και αυτός γολγοθάς για αυτούς. Σε αυτές τις περιπτώσεις υπάρχουν υπηρεσίες οι οποίες τους υποστηρίζουν. Και υπάρχουν και ειδικοί κλάδοι από εκεί και πέρα, όπως οι ιατροδικαστικοί, οι οποίοι έχουν μια άμεση σχέση με τη δική μας ομάδα και μας κάνουν γνωματεύσεις, όχι πραγματογνωμοσύνες, γνωματεύσεις. Τώρα, συγγνώμη, αυτό δεν πρόλαβα να το μεταφράσω, είναι στα αγγλικά. Ποια είναι η διαδικασία? Όταν ένας γιατρός δουλεύει, τώρα είναι στην εφημερία ή είναι σε ένα εξωτερικό ιατρείο του νοσοκομείου, για να έρθει ένα περιστατικό το οποίο μπορεί να θεωρηθεί ύποπτο, ή του έχουν στείλει σαν ύποπτο, ή είναι ένα έβριμα το οποίο, δηλαδή έχει έρθει ένα παιδί για κάποιο άλλο λόγο και είναι ένα τυχαίο έβριμα. Δηλαδή είδε κάτι που δεν του αρέσει και λέει αμάν εδώ τι τρέχει, πρέπει να κάτσω να το διερευνήσω. Σε αυτή την περίπτωση ο γιατρός που είναι ή η γιατρός που είναι στην εφημερία ή στα εξωτερικά ιατρεία θα πρέπει να ξεκινήσει τις διαδικασίες, επειδή του φαίνεται κάτι ύποπτο, να πάρει τα checklist, να πάρει το ιστορικό, να δει τι περαιτέρω εξετάσεις εκείνη την ώρα του είναι χρήσιμες. Από εκεί και πέρα θα μαζέψει όλα τα
τα αποτελέσματα των εξετάσεων που μπορεί να πάρει μέσα σε λίγες ώρες και μαζί με κάποιον από την ομάδα προστασίας παιδιού του νοσοκομείου θα πρέπει να βγάλουν γρήγορα μία απόφαση αν όντως αυτό το περιστατικό χρειάζεται περαιτέρω διερεύνηση ή όχι. Εάν δεν χρειάζεται, στην περίπτωση αυτή, σταματάει εκεί. Αν όμως βλέπουμε ότι υπάρχει εύλογη, ας πούμε, υπάρχει λόγος για να συνεχίσουν οι εξετάσεις, τότε σε αυτή την περίπτωση αυτό που πρέπει αμέσως να ερευνηθεί, και είναι το πιο σημαντικό, είναι αν αυτή τη στιγμή το παιδί είναι ασφαλές ή όχι. Διότι αν έρθει ένα παιδί το οποίο θεωρήσουμε ότι είναι επικίνδυνο, μπορεί αυτή τη στιγμή είναι ύποπτο για την κακοποίηση και το στείλουμε σπίτι του, ενώ δεν είμαστε σίγουροι ότι μπορεί αυτή η κακοποίηση να συνεχιστεί, είναι προφανώς αρκετά επικίνδυνο. Οπότε, εάν αποφασίσουμε ότι δεν είμαστε σίγουροι για την ασφάλεια του παιδιού, υπάρχουν δύο δρόμοι, ανάλογα και με την ώρα πολλές φορές, αν είναι αργά το βράδυ, ή μπορούμε να κάνουμε εισαγωγή στο νοσοκομείο και πούμε το κρατάμε 1-2 μέρες και βλέπουμε τι γίνεται, κάνουμε τις υπόλοιπες διερευνήσεις, ή μπορούμε αμέσως να ειδοποιήσουμε τις κοινωνικές υπηρεσίες, στις οποίες υπάρχει 24ωρου βάσεως υπηρεσία, και από εκεί και πέρα, ανάλογα με την ηλικία του παιδιού, μπορούν να έρθουν αμέσως να το πάρουν, δηλαδή να έρθουν να δουν το περιστατικό και να αποφασίσουν αν θέλουν να το πάρουν αν είναι πάνω από 3 χρονών στις δομές, αν είναι κάτω από 3 χρονών υπάρχουν οικογένειες ή άτομα τα οποία είναι προσωρινοί φροντιστές και οι οποίοι ανάλογα με το περιστατικό μπορούν να μείνουν μέχρι μερικές εβδομάδες, μέχρι να βγει μετά η δικαστική απόφαση για το τι θα γίνει. Οπότε πρέπει αυτό αμέσως να ξεκαθαριστεί και από εκεί και πέρα να κάνουμε τις έξτρα εξετάσεις που χρειαζόμαστε, είτε εάν πάει σπίτι του προγραμματισμένες, και από εκεί και πέρα βλέποντας όλα τα στοιχεία που έχουμε και με τις υπόλοιπες ειδικότητες να κάτσουμε να αποφασίσουμε αν θα πρέπει να κάνουμε μια πλέον επίσημη αναφορά, αν η αναφορά θα πρέπει να είναι στην αστυνομία ή θα πρέπει να είναι στην αστυνομία και στις κοινωνικές υπηρεσίες. Θα σας δείξω τώρα μερικά παραδείγματα, έτσι χοντρικά πώς δουλεύουμε. Ένα από τα πιο δύσκολα πάντα περιστατικά και να καταλάβει ένας γιατρός αν πρόκειται για κακοποίηση ή όχι, και πάρα πολλοί παιδίατροι αν είναι εδώ θα καταλάβουν, θα συμφωνήσουν, είναι όταν έρχονται μικρά βρέφη 2-3 μηνών και έχουν ένα αιμάτωμα, έχουν ένα καρούμπαλο, το οποίο δεν υπάρχει κάτι στο ιστορικό του που να μπορεί να το εξηγήσει. Είναι από τα πιο δύσκολα περιστατικά όταν είσαι το βράδυ και δεν ξέρεις τι να κάνεις. Λες τώρα αυτό πώς έγινε, δηλαδή. Στην περίπτωση σε εμάς ήρθε ένα μωρό το οποίο είχε αυτό το αιμάτωμα στο μάτι του και είχε και αυτό το καρούμπαλο. Έγινε ένας υπέρηχος ο οποίος έδειξε κάποια προβλήματα και αμέσως αποφασίστηκε να γίνει μια αξονική. Η μητέρα δεν μπορούσε να μας δώσει καμία χρήσιμη πληροφορία, έλεγε δεν ξέρω, δεν έχω ιδέα τι έγινε. Στην αξονική φάνηκαν και πολλαπλά υποσκληρή δερματώματα και ρογμώδικα τάγματα. Οπότε μετά βάσει των checklist που έχουμε άρχισαν οι επόμενοι έλεγχοι και φυσικά έγινε και η εισαγωγή του παιδιού στην μονάδα μας. Έγινε ολόσωμος ακτινολογικός έλεγχος, έγιναν οι υπέρηχοι οι υπόλοιποι που προβλέπονταν και η μαγνητική έδειξε επίσης υποσκληρίδια αιματώματα. Γίναν όλες οι άλλες οι εργαστηριακές εξετάσεις που χρειάζεται για να αποκλείσεις άλλα νοσήματα τα οποία μπορούν να μιμούνται την κακοποίηση, και η μαγνητική, η οποία έγινε μετά από 10 μέρες, έδειξε πολλαπλές αιμορραγίες. Μία από τις φωτογραφίες που είχαμε πάρει μας έδειξαν αυτές τις γραμμούλες, οι οποίες υποθέσαμε το πιο πιθανό ότι κάποιος κράταγε έτσι το μωρό και γι' αυτό επιμέναμε το μωρό να επιστρέψει μετά από 2 εβδομάδες πίσω. Προφανώς είχε δοθεί σε μια προσωρινή περίθαλψη για να κάνουμε πάλι τον σκελετικό έλεγχο για να δούμε τι συνέβαινε. Μετά από 2 εβδομάδες, όταν ήρθαν για να κάνουν πάλι τις ακτινογραφίες, 4 κατάγματα στα πλευρά. Άρα συνολικά
από ένα μωρό το οποίο το είχε φέρει η μαμά του γιατί ήταν συναχωμένο. Βρήκαμε κάποια κατάγματα στο κρανίο. Βρήκαμε αυτά τα αιματώματα που είναι σαν να κάποιος να το έχει αρπάξει. Βρήκαμε 4 σπασμένα πλευρά και ένα αυτό που λέγουμε μεταφυσιακό κάταρμα, corner fracture, που είναι και αυτό πολύ ύποπτο. Διοποιήθηκε μετά η αστυνομία και το παιδί τοποθετήθηκε σε μόνιμη ανάδοχη οικογένεια. Τώρα εδώ είναι ένας άλλος τρόπος που δουλεύουμε και θα ήθελα να σας δείξω. Ένα 11χρονο κορίτσι ήρθε στα ΤΕΠ με ένα κοινωνικό λειτουργό και τον πατέρα του με ένα έγκαυμα στο δεξιμυρό. Οι γονείς του παιδιού ζουν χωριστά, η ασθενή ζει με τον πατέρα της. 2 μέρες πριν έρθουνε, το κορίτσι είχε πάει σε ένα ορθοπαιδικό με τη μαμά του, η μητέρα του είχε παρουσιάσει το έγκαυμα, είχε δει το έγκαυμα και φοβήθηκε και θεώρησε ότι ο πατέρας του είχε κάνει αυτό επίτηδες, οπότε το φωτογράφησε και το έστειλε στο σχολείο. Και είπε στο σχολείο, στο email, στο διευθυντή του σχολείου, ότι αυτό το έχει κάνει ο άντρας μου, αναλάβετε τις ευθύνες σας. Οπότε αναγκαστικά ειδοποίησαν τις κοινωνικές υπηρεσίες και ήρθαν σε εμάς την άλλη μέρα το παιδί, ο μπαμπάς και μια κοινωνική λειτουργός. Ερευνήσαμε το περιστατικό, πήραμε το ιστορικό, σύμφωνα με τη μικρή ήθελε να πιει ένα τσάι, πριν από 5 μέρες, ο πατέρας της πήγε να της το φέρει σε ένα δίσκο, αλλά γλίστρησε, έπεσε το καυτό τσάι πάνω της, αμέσως προσπάθησε με μια υγρή πετέτα να το κοιτάξει. Τη ρωτήσαμε τι φορούσε, είπε φοράω τις παλιές μου πιτζάμες που είναι αρκετά διαλυμένες. Της είπαμε μήπως δεν τις έχεις πλύνει ακόμα, μήπως είναι ακόμα στο σπίτι, φέρτες να δούμε τουλάχιστον να βγάλουμε μία άκρη. Τις έφερε και την ίδια ώρα, αφού τις φόρεσε και μας έδειξε πόσοι τις φορούσε, πώς έπεσε το τσάι πάνω της, εκεί που καθότανε στο κρεβάτι. Τη μισή ώρα που πήρε για να φέρουν την πιτζάμα, ασχολήθηκε η ψυχολόγος μας να κάνει την πρώτη διερεύνηση. Και αυτό που να δει αν υπάρχει κάτι το οποίο είναι εξόφθαλμο, κάτι το οποίο θα μας οδηγούσε εκείνη την ώρα να πάρουμε πολύ πιο γρήγορα μέτρα και πολύ πιο έντονα. Η ψυχολόγος μας είπε ότι είχε μια αυθόρμητη και ελεύθερη αφήγηση της ίδιας εκδοχής από το παιδί που μας είχε δώσει και σε εμάς. Σε πρώτο πλάνο υπήρχε μια πολύ καλή σχέση πατέρα-παιδιού, δεν μπορούσε να δει καμία αγχωτική εμπειρία σχετικά με βία από μέρος του παιδιού. Αυτό το μόνο που είχε προσέξει ήταν ότι το παιδί είχε ένα άγχος, μην το πάρουν από τον μπαμπά του, γιατί είχε ξανασυμβεί ένα παρόμοιο περιστατικό πριν από 1-2 χρόνια, αλλά την είχαν ξαναεπιστρέψει. Οπότε αποφασίσαμε, και πάντα λαμβάνοντας υπόψη μας τον νόμο που λέει ότι μπορούμε να περιμένουμε αν είναι κάποιος που είναι από το σπίτι, αν είναι ήδη ενημερωμένες οι κοινωνικές υπηρεσίες, να μην κάνουμε την αναφορά στην αστυνομία, να υπάρξει υποστήριξη από τις πλευράς των κοινωνικών υπηρεσιών στον πατέρα που θα κρατούσε το παιδί, και από εκεί και πέρα και εμείς έχουμε ένα πρόγραμμα το οποίο οι ψυχολόγοι κάνουν ας πούμε έχουν 10-15 σεάνς που δίνουν και που παρακολουθούν τα παιδιά πώς εξελίσσονται σε αυτό το διάστημα, και έτσι δεν τα χάνουμε κιόλας από τη σφαίρα μας. Οπότε βλέπουμε τουλάχιστον σε εμάς, εμείς συνεργαζόμαστε πάρα πολύ με τους ψυχολόγους και κυρίως σε περιστατικά παιδιά προφανώς που μπορούν να μιλήσουν πάνω από 4-5 χρονών. Η συνεργασία είναι πολύ σημαντική για μας και κυρίως σε περιστατικά τα οποία πρέπει πολύ γρήγορα να πάρουμε κάποιες αποφάσεις. Αν θα πάμε παρακάτω, αν θα κάνουμε κάποια εισαγωγή. Και βλέπουμε επίσης ότι ένας ύποπτος τραυματισμός μπορεί, όταν κάποιος κάτσει πραγματικά και τον διαλευκάνει, να μην είναι τόσο ύποπτος ή και το αντίθετο. Και εδώ θα δείξω ένα άλλο περιστατικό, το οποίο δείχνει πώς μπορούμε να κάνουμε λάθος, αλλά πώς χρησιμοποιώντας τα κατάλληλα checklist δεν παίρνουμε και τόσο λάθος αποφάσεις στο τέλος. Είναι ένα κοριτσάκι 2 χρονών, το οποίο ήρθε στα ΤΕΠ πάλι από το Κέντρο Ημερησίας Φροντίδας με 2 κοινωνικούς λειτουργούς. Είχε γίνει επίγουσα αναφορά κινδύνου λόγω πολλαπλών αιματωμάτων. Απλώς είχαν έρθει σε εμάς για να τα πιστοποιήσουμε, να τα καταγράψουμε, και είχαν έτοιμη μάλιστα και την οικογένεια που θα αναλάβανε τη φροντίδα για το παιδί.
Σύμφωνα, συγγνώμη, με την υπηαγωγό βέβαια, το παιδί ήταν κοινωνικά και συμπεριφορικά φυσιολογικό στον υπηαγωγείο. Το ιστορικό είναι ότι ο ασθενής ερχόταν συνεχώς με τραυματισμούς από τον Οκτώβριο εδώ και μήνες, δηλαδή με επαναλημμένους τραυματισμούς, κυρίως στο κεφάλι, στο πρόσωπο. Η μητέρα πάντα πήγαινε, πάντα εξηγούσε τι έχει συμβεί. Ήταν πάντα αρκετά συνεργάσιμη. Σύμφωνα με την μητέρα, το παιδάκι δεν αντιδρούσε πολύ εύκολα στον πόνο, ήταν αρκετά ανοιχτική στον πόνο και δεν έκλαιγε και συχνά. Οι γονείς γενικά ήταν αγχωμένοι, αλλά βέβαια δεν ήταν επιθετικοί. Το παιδί ήταν γενικά καλά φροντισμένο, δεν είχε ποτέ αναφερθεί βία. Είχε ήδη παρουσιαστεί μέσα στους τελευταίους μήνες 4 φορές στα ΤΕΠ, αλλά όλα τα περιστατικά είχαν λάβει χώρα στον παιδικό σταθμό, όχι στο σπίτι. Όπως βλέπετε ήταν εκτεταμένα αιματώματα, τα οποία όμως όλα ήταν σε σημεία τα οποία κάποιος δεν είναι ύποπτα η ανατομία δηλαδή αυτών των αιματωμάτων, γιατί είναι σε σημεία που ένα παιδί που έχει μια φυσιολογική, ας πούμε, που παίζει, που έξω βγαίνει στις παιδικές χαρές, είναι τα μέρη που περιμένουμε να χτυπήσει, να αιματώσει. Κάναμε τις αναλύσεις και, να γίνουμε ειλικρινής, πιστεύουμε ότι θα υπάρχει κάποιο πρόβλημα στην πήξη του αίματος. Τελικά δεν συνέβη αυτό. Ήρθαν και οι ψυχολόγοι, μίλησαν με τη μητέρα. Ήρθε και το αδερφάκι του παιδιού, το οποίο ήταν 2 χρόνια πιο μεγάλο, 3, το οποίο και αυτό τις ίδιες ιστορίες έλεγε. Δηλαδή ότι είχε πει η μαμά ότι αυτό, ας πούμε, το έκανε στη γωνία του τραπεζιού γιατί γλίστρισε. Εκεί έπεσε πάνω σε μία πόρτα και δεν τα λέγανε με τις ίδιες λέξεις. Πολλές φορές όταν μιλάς με τα παιδιά καταλαβαίνεις αν κάποιος τους έχει πει να τα πούνε ή όχι, γιατί χρησιμοποιούν πολύ διαφορετικό λεξιλόγιο. Τέλος πάντων, συμφωνούσαν όλα αυτά που λέγανε και σύμφωνα με τις λίστες μας, ποια είναι τα πράγματα που κοιτάμε όταν θέλουμε να θεωρήσουμε κάτι ότι μπορεί να είναι ύποπτο. Αν ταιριάζει η ανάμνηση με την εικόνα που έχουμε μπροστά μας, η ιστορία δηλαδή, αν οι γονείς έχουν έρθει γρήγορα, δεν έχουν καθυστερήσει, όταν τους ξαναρωτάμε αν το ιστορικό ή αυτά που διηγούνται παραμένουν ίδια και δεν φέρνουν καινούργια στοιχεία τα οποία να μην είναι σε συμφωνία με τα προηγούμενα. Αν οι γονείς είναι επίσης συνεργάσιμοι, παντού μας έβγαινε ότι δεν φαίνεται να υπάρχει πρόβλημα. Και έτσι αποφασίσαμε ότι δεν θα το χάσουμε τελείως από το οπτικό μας πεδίο. Θα πούμε να έρθει πάλι σε μερικούς μήνες. Έτσι κι αλλιώς κοινωνικές υπηρεσίες πλέον το έχουν βάλει κάτω από την ομπρέλα τους. Θα κάνουν ανατακτά διαστήματα κάποιες επισκέψεις. Και τελικά 6 μήνες μετά ήρθε πάλι το παιδάκι σε εμάς, γιατί είχε πάει σε ένα ταξίδι, είχε χτυπήσει και τότε το είδαν εκεί οι δερματολόγοι και είπανε δεν πάτε να το δείτε πάλι στο παιδιατρικό. Και το παιδί είχε ένα πολύ γνωστό σύνδρομο στους παιδιάτρους, το Ehlers-Danlos, το οποίο είναι ένα από τα σύνδρομα τα οποία μιμούνται την παιδική κακοποίηση. Το δείχνω αυτό γιατί όντως είχαμε κάνει λάθος, δεν το είδαμε. Θα μπορούσαμε να έχουμε κάνει αυτό και να το δούμε αμέσως και να πούμε τελειώσαμε. Παρ' όλα αυτά, και πιστεύω ότι αυτή είναι η αξία του να έχεις ένα μεθοδικό τρόπο, ενώ δεν βρήκαμε ποια ήταν η ασθένεια, καταλάβαμε ότι υπήρχε κάτι από πίσω, το οποίο ήταν κάποια χρόνια κατάσταση, την οποία εμείς εκείνη την ώρα δεν μπορούσαμε να διαγνώσουμε και έτσι δεν κάναμε ούτε καταγγελία στην αστυνομία και είπαμε μην το πάρετε αυτό το παιδί αυτή τη στιγμή από τους γονείς του, θα συνεχίσουμε εμείς να το έχουμε κάτω από την ομπρέλα μας μαζί με τις κοινωνικές υπηρεσίες και να το κοιτάμε. Οπότε, επίσης, δείχνει πόσο σημαντική είναι και η μεταγενέστερη έλεγχη, γιατί μπορούν να δείξουν στοιχεία τα οποία μας είχαν ξεφύγει. Και έτσι μπορούμε να βρούμε πράγματα τα οποία θα μας οδηγήσουν στη σωστή μεταδιάγνωση. Και όπως είπαμε, τα πρωτόκολλα είναι πάρα πολύ σημαντικά. Και όσον αφορά τη σεξουαλική κακοποίηση, πόσο έχω ακόμα? Ωραία. Θα κάνω μόνο 5 λεπτά γιατί να έχουμε χρόνο και για ερωτήσεις. Όταν αφορά τη σεξουαλική κακοποίηση, εκεί δημιουργούνται πολλά προβλήματα πάντα γιατί δεν ξέρεις ποιος θα εξετάσει το παιδί. Ψάχνεις πάντα να βρεις ένα παιδίατρο ή να έχει αυτή την εξειδίκευση ή μια γυναικολόγο ή έναν γυναικολόγο που να έχει. Δεν υπάρχουν πολλοί. Στη συγκεκριμένη περίπτωση ήρθε το απόγευμα, το βράδυ στην εφημερία, μια μητέρα η οποία είχε παρατηρήσει εκείνη την ημέρα μια σταγόνα αίματος στο ισόρροχο
του παιδιού της. Όταν ρώτησε το παιδί της, είπε ότι πονάει πάρα πολύ, το πήγε αμέσως στο παιδίατρο, ο παιδίατρος είδε κάτι κοκκινίλες και είπε πηγαίνετε κατευθείαν στο νοσοκομείο στις ομάδες προστασίας του παιδιού και στο Focus για να δούνε τι γίνεται. Όταν μάλιστα το ρώτησε η μητέρα τι συνέβη, είπε η Λίδια, η νηπιαγωγός, ότι την είχε χτυπήσει με το δάχτυλό της σε αυτή την περιοχή, τη γενετική δηλαδή περιοχή. Ήρθαν σε εμάς, εκείνη την ώρα δεν είχαμε διαθέσιμο παιδογυναικολόγο και φωνάξαν εμάς το Focus, επειδή μας έχουν εκπαιδεύσει και οι ιατροδικαστές και μπορούμε και κάνουμε φωτογραφίσεις. Οπότε κάναμε μια κλινική εξέταση και κάναμε μια φωτογράφηση. Για να είμαι ειλικρινής, δεν περιμέναμε να βρούμε τίποτα. Παρόλα αυτά βρήκαμε ότι υπήρχε μια ήπια περιουθρική ερυθρότητα και μια ρογμή στον παρθενικό ημένα. Οπότε κρατήσαμε τις φωτογραφίες και είπαμε ραντεβού σε 2 μέρες στο γυναικολογικό τμήμα. Έγινε από πλευράς γονέων η δήλωση στην αστυνομία. Τους παραπέμψαμε στις συμβουλευτικές διαδικασίες στους οργανισμούς που βοηθάνε και είπαμε καλό θα ήταν μέχρι να όλα αυτά να διευκανθούν να αλλάξετε και νηπιαγωγείο. Όταν ήρθανε μετά από μερικές μέρες πάλι για την εξέταση, αυτή η ρογμή προφανώς είχε φύγει. Δεν ήταν ορατή και είχε μόνο μια μικρή εμβύθιση η οποία από μόνη της δεν θα ήταν ένα έβριμα το οποίο θα μπορούσε να αξιολογήσει κανένας. Αυτό το λέω γιατί είναι πολύ σημαντικό όταν υπάρχουν ευρήματα να μην καθυστερεί κανένας εκείνη την ώρα να μπορεί να παίρνει φωτογραφίες και να υπάρχει κάπου που μπορούν να καταχωρηθούν και να μπορούν έστω και μετά από μερικές μέρες να ανασυρθούν και να χρησιμοποιηθούν εκεί που πρέπει. Είναι πραγματικά πολλές φορές χάνονται ευρήματα γιατί δεν πρόλαβε να πάει κάποιος, γιατί δεν ήξερε κάποιος να τα φωτογραφίσει και αυτό είναι ένα από τα μεγάλα μελήματα των ομάδων προστασίας παιδιού σε όλα τα νοσοκομεία. Είναι να μπορούν πάντα να βεβαιώνουν ότι όταν έρχεται ένα παιδί και το οποίο έχει ένα αιμάτωμα, κάπου ένα χτύπημα, υπάρχει κάτι, εκείνη την ώρα αμέσως να παίρνονται όλα αυτά τα στοιχεία και να μπορούν κάπου να μένουν ώστε να μπορούν να χρησιμοποιηθούν μετά. Εμείς στην Αυστρία έχουμε το νομικό πλαίσιο μας προστατεύει, δηλαδή ένας γιατρός αν κατά τη διάρκεια μιας κλινικής εξέτασης θεωρήσει ότι υπάρχει υποψία κακοποίησης, έχει κάθε δικαίωμα να κάνει και φωτογράφηση και να παραπέμψει για περαιτέρω απεικονιστικές εξετάσεις χωρίς να υπάρχει συνένεση των γονιών. Και αυτό για μας, αν και ποτέ μέχρι τώρα δεν έχει δημιουργηθεί ποτέ πρόβλημα, πάντα συνενούν και αν δεν συνενέσουν έχουμε κάθε δικαίωμα γιατί θεωρείται ότι αυτό το παιδί εκείνη την ώρα είναι σε κίνδυνο. Οπότε μπορούμε πολύ γρήγορα να κάνουμε τις καταγραφές και να μην χάσουμε χρόνο. Και τελειώνοντας, μετά το COVID έχουμε πάρα πολλά περιστατικά, σεξουαλικής βίας κυρίως, κακοποίησης, τα οποία αφορούν πάρα πολύ το διαδικτυακό χώρο. Εκεί τα τελευταία χρόνια, τους τελευταίους 1,5 χρόνο, έχουμε αναγκαστεί και έχουμε πολύ διαφορετικό πρωτόκολλο του τι συμβαίνει όταν είναι ανακατεμένο το darknet, όταν είναι το ίντερνετ, όταν είναι αυτά. Θα μιλήσω τώρα για ένα πολύ γρήγορο περιστατικό. Ένα κορίτσι 8 ετών, το οποίο ήταν διασωληνωμένο για άλλους λόγους, είχε εγκεφαλίτιδα, μετά από ανεμοβλογιά. Όταν αποσωληνώθηκε, μέσα σε αυτό την κατάσταση που ήταν, εκμυστηρεύτηκε σε μια νοσηλεύτρια της ΜΕΘ ότι ο πατέρας της βγάζει γυμνές φωτογραφίες και στη συνέχεια τις αναρτά στο Facebook. Και την ίδια μέρα μετά από αυτό μεταφέρθηκε σε θάλαμο αυξημένης φροντίδας και η πληροφορία αυτή πέρασε στην κοινωνική λειτουργό της κλινικής αυτής. Η κοινωνική λειτουργός ήρθε αμέσως σε επικοινωνία με το Focus και αμέσως αυτό που κάναμε ήταν ειδοποιήσαμε όλα τα μέλη του προσωπικού που έχουν πρόσβαση στον ασθενή, στους φακέλους ή πρόσβαση σε αυτές τις πληροφορίες, να μην προβούν σε καμία ενέργεια, να μην το συζητήσουν, να μην το συζητήσουν με τους γονείς, να μην γίνει σε κανέναν γνωστό μέχρι να λάβουμε εμείς την υπόθεση και να δούμε τι θα κάνουμε. Αμέσως πήραμε την ψυχολόγο η οποία μίλησε πολύ γρήγορα με το παιδί σε πολύ γενικές γραμμές για να δούμε αν όντως ίσχυε το είχε πει αυτό το πράγμα. Η μητέρα υπήρχε μεγάλο γλωσσικό πρόβλημα, δεν καταλάβαινε πολλά. Απλώς μας είπε ότι
φοβάται γιατί ο άντρας της μπορεί να γίνει πολλές φορές επιθετικός. Και αυτό που κάναμε και κάνουμε πάντα πλέον όταν εμπλέκονται, όπως είπα, διαδικτυακά μέσα, υπάρχει το τμήμα σεξουαλικών εγκλημάτων ανηλίκων στη Βιέννη, το οποίο είναι πάντα 24 ώρες, 27 μέρες τη βδομάδα μπορούμε να τηλεφωνήσουμε και αμέσως δηλώνουμε ότι υπάρχει υποψία ενός τέτοιου περιστατικού. Η αστυνομία πηγαίνει μέσα σε 48 ώρες το πολύ, κάνει την έρευνά της, λάπτοπ, κινητά, οτιδήποτε, και μετά μας παίρνει τηλέφωνο και μας λέει: εμείς κάναμε την έρευνά μας, εσείς μπορείτε να ξεκινήσετε από εδώ και πέρα να διερευνάτε αυτό το περιστατικό. Και ο λόγος είναι ότι συνήθως, όταν πρόκειται για κακοποίηση και παραμέληση, το πρώτο πράγμα που κάνει κάποιος είναι να πάει να το κουβεντιάσει με τους γονείς, να πει τι τρέχει, συμβαίνει αυτό, ξέρουμε εκείνο. Σε αυτά τα περιστατικά δεν μπορείς να το κάνεις, γιατί άμα το κάνεις, θα προλάβει να καταστρέψει όλα τα στοιχεία. Και είναι η μόνη εξαίρεση στον κανόνα, όπου δεν ενημερώνεται κανένας, μόνο η αστυνομία. Και μέχρι στιγμής το έχουμε κάνει τους τελευταίους μήνες 3 ή 4 φορές. Τις 3 βρήκανε πράγματα, τα οποία οδήγησαν μετά από εκεί και πέρα σε περαιτέρω. Και επίσης έχουμε και συμβουλευτικές υπηρεσίες, οι οποίες λειτουργούν πολύ γρήγορα. Μπορεί κάποια άλλη ομάδα, μια ομάδα προστασίας από ένα άλλο νοσοκομείο, μπορεί ή να μας στείλει το περιστατικό, ή να μας στείλει επίσημα εγγράφο στο περιστατικό και να πει τι να κάνω από εδώ και πέρα, ή επίσης μπορεί πολύ γρήγορα να πάρει ένα τηλέφωνο και να πει: «Ρε παιδιά, έχω αυτό το πρόβλημα, μου λέτε γρήγορα τι να κάνω, γιατί δεν προλαβαίνουμε». Στην προκειμένη περίπτωση μας πήραν τώρα πριν λίγες μέρες πριν φύγουμε, ήταν ένα μωρό 3 μηνών που είχε πάει στα επίγοντα γιατί είχε πρισμένο το γόνατό του. Η μητέρα έλεγε ότι δεν ξέρει τι έχει συμβεί. Και στην ακτινογραφία βρέθηκε ένα μικρό γωνιακό κάταγμα κνήμης, τα corner fractures στη μεταφύση. Αυτά είναι ιδιαίτερα ύποπτα κατάγματα. Κάνανε στο νοσοκομείο τους ελέγχους για, όπως είπαμε, νοσήματα που μπορούν να μας μπερδέψουν και να παρουσιαστούν σαν κακοποίηση. Οι γονείς ήταν πολύ φιλικοί, το μωρό ήταν μια χαρά κατά τα άλλα. Και μας λένε τι να κάνουμε. Και τους λέμε: κοιτάξτε, σε αυτή την περίπτωση, σύμφωνα με το πρωτόκολλο, πρέπει οπωσδήποτε να κάνετε τις περαιτέρω εξετάσεις. Πρόκειται για ένα παιδί το οποίο είναι κάτω των 2 ετών, έχει ένα κάταγμα και υπάρχει υποψία κακοποίησης. Οπότε έγινε ο ολικός σκελετικός έλεγχος και βέβαια βρήκαν και άλλα κατάγματα, οπότε από εκεί και πέρα το ανέλαβε η αστυνομία το περιστατικό αυτό. Σε γενικές γραμμές, γιατί τώρα θα ήθελα να αφήσω και λίγο χρόνο για εξετάσεις, θα ήθελα απλώς να πω ότι... Συγγνώμη. Θα τελειώσω. Η προστασία των παιδιών στην ιατρική έχει καθιερωθεί ως ένας νέος πολύπλοκος και διεπιστημονικός τομέας. Είναι ξεκάθαρο ότι μόνοι μας δεν φτάνουμε, πρέπει να είμαστε πολλοί. Και πολλές ειδικότητες. Οι στοχευμένες και έγκαιρες παρεμβάσεις στην πρόληψη και τη θεραπεία έχουν θετικό αντίκτυπο. Οι νοσοκομιακές ομάδες προστασίας παιδιών παίζουν ένα πολύ σημαντικό και καθοριστικό ρόλο στην έγκαιρη ανίχνευση και στη σωστή διαχείριση και στους απαραίτητους και ενδεδειγμένους μετέπειτα ελέγχους. Γνωρίζουμε και όπως ακούσαμε και χθες από το πρωί, υπάρχει μεγάλη συσχέτιση με τις κοινωνικο-οικονομικές ανισότητες, στις οποίες εμείς τουλάχιστον ως γιατροί δεν έχουμε καμία επιρροή. Παρ' όλα αυτά όμως, από την πλευρά μας μπορούμε πραγματικά να μειώσουμε σημαντικά τις επιπτώσεις αυτών των φαινομένων. Σας ευχαριστώ για την προσοχή σας. Έχουμε διαθέσιμα 5 λεπτά. Αν υπάρχει κάποια ερώτηση ή σχόλιο. Η κυρία. Το μικρόφωνο. Γεια σας, Μάρθα Μπουρνιά λέγομαι. Ευχαριστώ πολύ για την πολύ ενδιαφέρουσα παρουσίαση. Ναι, με ακούτε τώρα. Ναι, ωραία. Λέγομαι Μάρθα Μπουρνιά, είμαι παιδοψυχίατρος από το ΚΟΚΕΨΙΠΕ Λυκόβρυσσης. Λοιπόν, ευχαριστώ πάρα πολύ για την πολύ ωραία παρουσίαση. Σας είχα ξανακούσει βέβαια, από διαδικτυακά είχατε κάνει. Και χαίρομαι πολύ που στην Αυστρία έχουν τόσο πολύ έτσι, μια τόσο πολύ ορισμένη και τυποποιημένη έτσι, παρουσίαση αυτών
των περιστατικών. Αλλά εγώ αυτό που θέλω να σας ρωτήσω, γιατί δεν το είπατε τώρα καθόλου, για τη συναισθηματική κακοποίηση των παιδιών. Ας πούμε, στο περιστατικό που είπατε για το τσάι, μπορεί να μην υπήρχε σωματική εμπρόθετη κακοποίηση, αλλά υπήρχε, από ό,τι εγώ διέκρινα, μια πολύ έτσι έντονη αντιπαράθεση μεταξύ των γονιών συγκρουσιακή, η οποία συναισθηματικά κακοποιούσε το παιδί, διότι το παιδί αισθανόταν το φόβο απομάκρυνση από τον πατέρα. Φαντάζομαι ότι είχε προηγηθεί προσπάθεια, δηλαδή η μαμά ήταν ένα 11χρονο παιδί, δεν το ρώτησε τι έγινε, τι ήταν αυτό, αυτό που είπε είναι ότι ο μπαμπάς σε κακοποίησε. Φαίνεται η εμπειρία. Όντως αυτή ήταν η περίπτωση. Πρώτα απ' όλα, εμείς στα νοσοκομεία σπανίως ασχολούμαστε με την ψυχολογική κακοποίηση, γιατί δεν έχουμε χρόνο και κυρίως δεν υπάρχουν. Είναι, όπως ξέρετε, είναι το πιο δύσκολο, παρόλο που έχει τα χειρότερα αποτελέσματα, είναι η πιο δύσκολη να βγει διάγνωση, γιατί χρειάζεται να έχει συνεχή επαφή. Στη συγκεκριμένη όμως περίπτωση έχετε απόλυτο δίκιο. Η μητέρα ήταν η κακοποιητική ψυχολογικά. Και όντως αυτό καταγράφηκε, γιατί βγήκε μέσα από τις υπόλοιπες σεάνς που είχε με τον ψυχολόγο μας, και μάλιστα τραγικά χρησιμοποιήθηκε, διότι μετά από λίγους μήνες μέσα σε μια πυρκαγιά κάηκε ο πατέρας του παιδιού και κανονικά έπρεπε οι υπηρεσίες να πάνε αυτό το παιδί σε αυτή τη μητέρα να το δώσουν. Αλλά λόγω ακριβώς αυτού που εσείς είδατε στα 3 λεπτά ή στα 1 λεπτό και του υπομνήματος που είχαν κάνει οι ψυχολόγοι μας, το παιδί δόθηκε στην ενήλικη μεγάλη αδερφή του. Αν θέλετε κάτι στο μικρόφωνο. Δεν πειράζει, εγώ μιλάω πολύ δυνατά. Δεν ακούγεσαι στο λάθος. Ωραία. Τι θέλει τώρα να κάνουμε? Δεν θα λειτουργεί. Να το, δεν λειτουργεί. Ακούγεται? Οκ. Λοιπόν, ήθελα να σας ευχαριστήσουμε για την πολύ ωραία ομιλία σας. Εγώ δούλευα 20 χρόνια σχεδόν στο πιο μεγάλο νοσοκομείο των Βαλκανίων, το Γενικό Νοσοκομείο Παιδών Αγία Σοφία, στην παιδοψυχιατρική κλινική, την πανεπιστημιακή του ΕΚΠΑ. Πάρα πολλά κοινά κάνουμε, περισσότερα από διαφορές. Όμως είπατε πολύ σωστά το πόσο σημαντικό είναι να έχουμε πρωτόκολλα. Εμείς με πάρα πολύ κόπο, με πάρα πολλές ίντρικες μεταξύ της διεπιστημονικής ομάδας της παιδοψυχιατρικής και της διεπιστημονικής ομάδας της ιατρικής φροντίδας, τους γιατρούς, νοσηλευτές, φτιάξαμε ένα πρωτόκολλο, υπογράφτηκε από όλους, αλλά το θέμα δεν είναι μόνο, αυτό είναι το πρόβλημα στην Ελλάδα, δεν είναι απλά να έχουμε πρωτόκολλα, είναι να τηρούνται. Εγώ δηλαδή έχουμε δει πάρα πολλά περιστατικά, αυτό που είπατε, να αργούν πραγματικά να πάνε στον ιατροδικαστή, γιατί είχαμε παρόλο το πρωτόκολλο μια αιώνια γκρίνια και διαμάχη για το ποιος πρέπει να ειδοποιήσει τον ιατροδικαστή. Η κοινωνική λειτουργός της παιδοψυχιατρικής, ο κάθε ειδικευόμενος γιατρός. Αυτό είναι ένα άλλο πολύ σημαντικό δηλαδή κομμάτι, ότι να έχουμε πρωτόκολλα αλλά να τηρούνται κιόλας. Και μας έπαιξε και μεγάλο ρόλο ότι δεν είναι μόνιμο το προσωπικό. Οι ειδικευόμενοι παιδοψυχίατροι αλλάζουν, οι ειδικευόμενοι γιατροί αλλάζουν και είχαμε και αυτό το πρακτικό πρόβλημα. Και όσο για τα περιστατικά που αναφέρατε, και εμείς, επειδή είχαμε χιλιάδες, είχαμε το ίδιο πρόβλημα. Μερικές φορές μπορεί να ξέφευγε ένα περιστατικό και να έπαιρνε τη νομική οδό ή να κατηγορούταν ένας πατέρας ή ένας προπονητής, ενώ δεν έφταιγε. Δηλαδή είχαμε κάποια περιστατικά πολύ ιδιάζουσες, πολύ ξεχωριστές περιπτώσεις που έδειχναν για κονδυλώματα, που έδειχναν για σεξουαλική κακοποίηση στην προκτική περιοχή. Αν έβλεπες τις φωτογραφίες με χάλαρση σφικτήρων, ήσουν σίγουρος ότι είναι σεξουαλική κακοποίηση. Κι όμως ήταν μια πρωταθλήτρια στο κολυβητήριο που έγινε από την πολύ συχνή, το ξέρετε αυτά. Οπότε θέλει πάρα πολύ προσοχή και βέβαια να είμαστε σίγουροι όταν λέμε κάτι στους γονείς. Γιατί αυτό το περιστατικό, ας πούμε, που λέω εγώ, είχαν ταραχτεί τόσο πολλοί γονείς, ενώ το παιδί δεν είχε κακοποιηθεί τελικά. Άρα θέλει πολύ μεγάλη προσοχή και είναι πολύ σημαντικό να επανέλθουν και στην Ελλάδα. Κάποτε είχαμε εμείς το Παιδών Αγία Σοφία πριν 30 χρόνια, να επανέλθουν οι ομάδες παιδικής προστασίας. Αυτά.
Ευχαριστώ. Νομίζω ότι στο Πέδον, όχι νομίζω, ξέρω ότι είναι η κυρία Σολδάτου, η οποία κάνει... Αυτή είναι στο διπλανό νοσοκομείο στο Αγλαία. Η οποία κάνει πολύ καλή δουλειά. Ναι, και αυτό που ήθελα να πω είναι ούτε σε εμάς τα πράγματα είναι ιδεατά και πολλές φορές και περιστατικά φεύγουν και οι γιατροί το βράδυ που είναι κουρασμένοι τσακώνονται που όχι πάρε εσύ το περιστατικό, εγώ δεν έχω ώρα, έχω πιο σοβαρά περιστατικά. Εντάξει, προσπαθούμε, μια μάχη είναι πάντα, την οποία προσπαθούμε όσο το δυνατόν. Για μένα το πιο σημαντικό είναι να γίνονται συνεχώς, κάνουμε συνεχώς εργαστήρια παντού και επιμένουμε στο πόσο σημαντικό είναι η πρώιμη ανίχνευση και όσο μπορούμε επιμένουμε. Αλλά είναι μια μάχη που πρέπει να τη δίνει συνεχώς γιατί βγαίνουν καινούργιοι γιατροί, καινούργιοι επαγγελματίες, δεν πρέπει να τους αφήνει σε χλωρό κλάδι. Και θεωρώ, επειδή έχω δώσει όλη μου τη ζωή σε αυτόν τον τομέα, είναι σημαντικό να επισημανθεί και ο ρόλος των κοινωνικών λειτουργών. Για μας ήμασταν οι πρωταγωνιστές και δεν το αμφισβήτησε ποτέ κανείς. Δηλαδή, δεν μπορούσε να υπογραφεί η παιδοψυχιατρική εκτίμηση χωρίς κοινωνικό λειτουργό. Κάναμε πάρα πολλή δουλειά. Ώρες ατελείωτες για κάθε περιστατικό. Η κοινωνική λειτουργία όχι μόνο οι ψυχολόγοι είναι δηλαδή. κεντρική στην Αυστρία, γιατί αυτοί αποφασίζουν, αν είναι οι πρώτοι που αποφασίζουν αν το παιδί θα πάρθει από τους γονείς. Πολύ σε ψυχολόγους, γι' αυτό το λέω. Ναι. Αυτά. Σας ευχαριστούμε καταρχήν πάρα πολύ. Ήταν συγκλονιστική η παρουσίασή σας. Εργάζομαι στην τοπική αυτοδιοίκηση σε ΟΤΑ πρώτου βαθμού. Βαγγέλου λέγομαι και ήθελα να επισημάνω το σχόλιο σας για το να μην αφήνουμε τα περιστατικά μετά από κάποια δουλειά που γίνεται σε πρώτο επίπεδο και μια εκτίμηση. Θυμήθηκα πριν μερικά χρόνια είχε γίνει μία αναφορά από το νοσοκομείο των Πέδων γιατί ένα μωράκι είχε πάει με τους γονείς του με ένα έγκαυμα το οποίο θεωρήθηκε ύποπτο, αλλά παρόλα αυτά επειδή συνεργάστηκαν πάρα πολύ τους έδωσαν κάποιες οδηγίες και για ψυχολόγο και συμβουλευτική και αυτοί οι άνθρωποι έφυγαν. Έγινε μια πρώτη συνεργασία στην κοινωνική υπηρεσία, δόθηκαν κατευθύνσεις για ψυχολογική υποστήριξη, δεν επανήλθαν για ένα διάστημα κάποιων μηνών, γιατί υπάρχει και το θέμα του αιτήματος για να μπει στη θεραπεία και εδώ είναι ένα τεράστιο θέμα των ακούσιων εξυπηρετούμενων και πώς κερδίζεις τη θεραπευτική σχέση. Απλά θέλω να θυμηθώ μία στο εξάμηνο δική μου ευνηδιαστική επίσκεψη, δική μου με συνάδελφο που έγινε στο σπίτι της οικογένειας, όπου αυτή η επίσκεψη άλλαξε και όλη την πορεία του παιδιού και αυτή τη στιγμή είναι σε θετή οικογένεια, διότι η ίδια η μητέρα ομολόγησε ότι ήταν εκούσιος τραυματισμός από την ίδια όταν είχε γίνει αυτό το περιστατικό. Ευχαριστώ πολύ. Και εγώ.